Γεια σας φίλοι μου. Καλημέρα στην πρωινή μου παρέα. Καφέ δεν έχω πιει ακόμα. Δεν έχει ετοιμαστεί, αλλά δεν πειράζει, θα ξεκινήσουμε και στην πορεία θα τον πιούμε και τον καφέ. Λοιπόν, τι θα φτιάξουμε σήμερα. Σήμερα θα φτιάξουμε αυτά τα ωραιότατα τυρλικάκια για μέσα στο σπίτι. Να πούμε παντοφλάκια, να τα πούμε καλτσάκια. Πάντως είναι πανεύκολα, πανάλαφρα, πολύ ζεστά και εφαρμόζουν στο πόδι τέλεια. Τέλεια. Αυτά είναι για όλα τα νούμερα. Όταν λέμε όλα τα νούμερα, τι πρέπει να κάνουμε καταρχάς. Θα πάρουμε το ποδαράκι μας, θα κουμπίσουμε πάνω σε ένα χαρτάκι, σε μια κόλλα α4 και θα βάλουμε από το νυχάκι μας μέχρι τη φτέρνα μας την απόσταση του ποδιού μας. Οποιοδήποτε ποδιού. Θα βάλουμε λοιπόν τις αντίστοιχες αλυσιδούλες, θα πλέξουμε την πρώτη σειρούλα. Εγώ για το 39 νούμερο το δικό μου, με το 5,5 νούμερο βελονάκι ήθελα 25 πόντους. Χρησιμοποίησα αυτό το νήμα, το χερκάι, το οποίο είναι καταπληκτικό, μαλακό, ελαφρύ, υπέροχο και το έβαλα διπλό. Για να γίνει έτσι παχουλούλα. Παχουλούλη το παπουτσάκι μας. Λοιπόν, εγώ έβαλα 25 στο 39. Τώρα άλλος μπορεί να χρειαστεί να βάλει 27. Τώρα που θα το ξεκινήσουμε θα σας εξηγήσω τι ακριβώς εννοώ. Γιατί δεν μετράμε ποτέ τις αλυσίδες που βάζουμε. Βάζουμε τις αντίστοιχες αλυσίδες, αλλά πλέκοντας την πρώτη σειρά μετράμε πάνω στο σημείο που θα έχουμε σημαδέψει στο χαρτάκι μας, μετράμε το πλεγμένο κομμάτι της πρώτης σειράς. Και εκεί σταματάμε. Έτσι. Λοιπόν, τώρα που θα ξεκινήσουμε θα σας εξηγήσω. Τι άλλο θα χρειαστούμε. Θα χρειαστούμε, πάμε, 2, ένα για κάθε παπουτσάκι, γιατί πάνω από το 38 δεν φτάνει με τίποτα, μην σας πω πάνω από το 36 δεν φτάνει με τίποτα το ένα, οπότε θα χρειαστούμε 2. Τα 2 φτάνουν για οποιοδήποτε νούμερο, για οποιοδήποτε, δηλαδή και το 44 φτάνει με 2. Και θα χρειαστούμε και 2 από αυτά τα ωραιότατα handmade, τα δερματάκια, τα οποία θα τα βάλουμε πάνω για να φαίνεται ότι το έχουμε κάνει με τα χεράκια μας. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε πώς θα το φτιάξουμε. Είναι πάρα πολύ απλό και μπορούν να το κάνουν και οι αρχάριοι. Αυτό είναι σίγουρο που σας λέω. Τελειώνει σε ένα απόγευμα. Είναι πάρα πολύ εύκολα παπούτσια. Δεν υπάρχει πιο εύκολο παπουτσάκι, γι' αυτό το κάναμε, γιατί είχαμε κάνει και πέρσι τα μποτάκια για μέσα στο σπίτι, αλλά εκείνα ήταν η υπερπαραγωγή, έτσι, χασόλες από κάτω και αυτά. Αυτά είναι πολύ εύκολα, τα φοράς πάνω από τα καλτσάκια το απόγευμα και τα πόδια είναι φούρνος. Λοιπόν, πάμε να τα φτιάξουμε, πάμε. Παίρνουμε το νηματάκι μας και τραβάμε ένα απ' έξω και ένα από μέσα προσεκτικά. Λοιπόν, να βγάλουμε λίγο και τα από μέσα, έτσι κι αλλιώς αυτό κάποια στιγμή θα ισοφαρίσει. Να βρούμε την ακρούλα του. Και ξεκινάμε. Αφού θέλω εγώ για το δικό μου το 39, θέλω 25, άρα σφίγγουμε και βάζουμε 26 για να γυρίσουμε. Βάλαμε λοιπόν τα 26, πατάμε όχι σε αυτό που είναι το βελονάκι μας, το επόμενο και κάνουμε άριχτα. Μέχρι το τέλος της σειράς θα έχουμε 25 άριχτα. Σύνολο λοιπόν θέλουμε να κάνουμε 7 σειρές με τους 25 πόντους που έχω βάλει εγώ. Θα κάνουμε 7 σειρές άριχτα, όλο ευθεία. Δεν θα κάνουμε ούτε ανοίγματα ούτε κλεισίματα. Αυτό το παπουτσάκι που σας δείχνω, το τριλικάκι, είναι χωρίς αυξήσεις, χωρίς μειώσεις, χωρίς τίποτα. Είναι ίσιο, πλέκεται μόνο με άριχτα. Γι' αυτό είπα ότι είναι του ενός απογεύματος και για αρχάριους ακόμα. Λοιπόν, πάμε μέχρι το τέλος της σειράς μας και μετά, αφού γυρίσουμε, θα μου κάνετε 7 σειρούλες με όλο άριχτα. Αυτό το νηματάκι, να σας πω την αλήθεια, είναι πάρα πολύ εύκολο στο πλέξιμό του. Δηλαδή και με το 5,5 που το πλέκω εγώ, πλέκεται πανεύκολα. Και διπλό, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Το πλέξα διπλό για να είναι λίγο πιο χοντρούλι. Βέβαια, αν το νήμα μας ήταν χοντρό, θα μπορούσε να γίνει και με μονό.
αλλά έτσι είναι πιο ζεστό, πιο χουχουλιάρικο. Λοιπόν, άλλον ένα πόντο έχουμε εδώ, ένα στον αέρα, γυρίζουμε, πατάμε στο πρώτο όπως έχουμε μάθει, θα μου κάνετε, αυτή είναι η δεύτερη σειρά, θα μου κάνετε σύνολο 7 σειρές άριχτα. Έτσι. Τελειώσαμε λοιπόν τις 7 σειρούλες, πάμε να τις μετρήσουμε. 2, 4, 6 και μία 7. Λοιπόν, τι γίνεται εδώ? Εάν είναι κάποιοι άνθρωποι που έχουν πολύ μεγάλο κουντεπιέ, τότε δεν θα κάνουμε 7 σειρές, δηλαδή αν εδώ το πόδι μας είναι πολύ παχύ, τότε μπορούμε να κάνουμε, αντί 7, μπορούμε να κάνουμε 8 μέχρι 9 σειρές, για να ψηλώσει αυτό το κομμάτι. Εάν όμως έχουμε πολύ μεγάλο κουντεπιέ, έτσι. Λοιπόν, τι γίνεται? Αυτό εδώ το άνοιγμά μας είναι 10 πόντους. Στα πολύ μεγάλα νούμερα, δηλαδή 40, 41, 42, 43, 44, μπορούμε να αφήσουμε, εδώ έχω αφήσει εγώ 10 πόντους. Μπορούμε να αφήσουμε 11, θα σας το εξηγήσω τώρα. 11 πόντους, μέχρι 11. Όχι παραπάνω, γιατί θέλουμε αυτό το κομμάτι να είναι σφιχτό, ώστε να κρατάει όλο μας το ποδαράκι. Εντάξει. Λοιπόν, εδώ είπαμε έχουμε βάλει 7 σειρές, μπορούμε να φτάσουμε μέχρι τις 9, όχι παραπάνω. Και εδώ έχω αφήσει εγώ 10 πόντους για το άνοιγμά μου, μέχρι 11 μπορούμε να αφήσουμε στα πολύ μεγάλα νούμερα. Λοιπόν, τι κάνουμε? Εγώ είπα λοιπόν ότι έχω αφήσει 10 πόντους για αυτό εδώ το κομματάκι μας, γι' αυτό. Άρα, αφού έχω 25 πόντους, θα πλέξουμε τους 15 και θα αφήσουμε τους 10 άπλεκτους. Πάμε. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Πάμε τώρα να δημιουργήσουμε το επάνω μέρος του παπουτσιού μας. Αυτό. Έτσι, αυτό. Λοιπόν, βάλαμε 15. Γυρνάμε πίσω. Αυτό θα το αφήσουμε για το άνοιγμά μας. Γυρνάμε πίσω και με τους 15 πόντους που έχουμε πλέον θα κάνουμε 6 σειρούλες. Είναι το πάνω μέρος του παπουτσιού μας. Αυτή είναι η δεύτερη σειρούλα μας. Την πρώτη την κάναμε εδώ. Τώρα πάμε στη δεύτερη. Θα κάνουμε σύνολο 6 σειρούλες για το πάνω μέρος του παπουτσιού μας. Αυτό δεν αλλάζει οι 6 σειρές. Αλλάζουμε μόνο αυτό το κομμάτι που πιάνει μέχρι το κουντεπιέ μας. Το πάνω μέρος δεν το πειράζουμε. Αυτά θα είναι πάντα 6 σειρές το πάνω μέρος. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τις 6 σειρούλες μας. Αυτή είναι η δεύτερη. Τελειώσαμε λοιπόν και τις 6 σειρούλες μας. 2, 4, 6. Γυρίζουμε και εδώ τώρα σε αυτή τη σειρούλα είχαμε μάλλον παραλείψει 10. Άρα εδώ θα βάλουμε κανονικά τους 15 μας, αλλά θα πρέπει να προσθέσουμε τώρα, γιατί πάμε από την άλλη μεριά του παπουτσιού μας, θα πρέπει να προσθέσουμε τώρα και τους 10 πόντους που έχουμε φάει. Άρα, μόλις φτάσουμε στο τέλος της σειρούλας μας, θα πρέπει να βάλουμε αλυσιδούλες για να προσθέσουμε τους πόντους που έχουμε φάει. Λοιπόν, φτάσαμε στους 15. Τι κάνουμε λοιπόν τώρα? Βάζουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 και 11 για το γύρισμα. Μπαίνουμε λοιπόν εδώ και πλέκουμε τους 10 πόντους. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10. Πλέξαμε τους 10 τους επιπλέον πόντους, έτσι. Λοιπόν, και πάμε τώρα να συνεχίσουμε κανονικά τους άλλους 15 που ήδη τους έχουμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 και έχουμε πάλι τους 25 πόντους μας. Με αυτούς λοιπόν τους πόντους μας θα πρέπει να έχουμε σύνολο τώρα πάλι 7 σειρές. Έχουμε κάνει την πρώτη. Πάμε να κάνουμε άλλες 6 για να πάμε από την αντίθετη πλευρά. Τώρα κάνουμε την άλλη μεριά του παπουτσιού μας. Άρα θα μου κάνετε 7 σειρές σύνολο με τους 25 πόντους πάλι. Λοιπόν, κάναμε και τις άλλες 7 σειρές. Το παπουτσάκι μας είναι αυτό. Το βλέπετε? Είναι 25, έτσι, 15, 6 σειρούλες και 25 άλλες 7 σειρούλες. Αυτό είναι όλο. Λοιπόν, τι κάνουμε εδώ τώρα? Κόβουμε το ένα κοντό. Έτσι, και το άλλο το κόβουμε πολύ πολύ μακρύ. Γιατί θα το χρησιμοποιήσουμε για να ράψουμε. Έτσι. Λοιπόν. Οκ. Το ένα κοντό, το άλλο μακρύ. Τα περνάμε μέσα. Και τα σφίγγουμε. Εκεί. Έτσι. Λοιπόν. Παίρνουμε τη βελονίτσα μας. Και πάμε να σφίξουμε το μπροστινό μέρος. Λοιπόν. Θα σας δείξω τώρα τι πιάνουμε για να το σφίξουμε. Πέρασε. Πέρασε. Ωραία. Εδώ υπάρχουν κάποια, βλέπετε, δοντάκια. Μπαίνουμε μόνο μέσα στα δοντάκια. Δηλαδή, εκεί, το βλέπετε, ανάμεσα σε αυτά τα δύο. Εκεί. Δεν τα πιάνουμε όλα. Εδώ. Εκεί. Εκεί. Είδατε που πιάνω ανάμεσα. Εκεί. Λοιπόν, το τραβάμε. Βλέπουμε ποια είναι η μπροστινή του. Εκεί είμαστε. Εμείς θέλουμε από την ανάποδη να το ράψουμε όμως. Λοιπόν, και τραβάμε, το σουρώνουμε πάρα πολύ καλά. Εκεί. Τι κάνουμε τώρα? Παίρνουμε ένα από εδώ και αυτό που αφήσαμε από εκεί και τα δένουμε πολύ καλά. Εκεί. Σουρώνουμε αυτό πάρα πολύ καλά. Αυτά θα τα στερεώσουμε μετά. Και ερχόμαστε εδώ τώρα λοιπόν. Και αφού το έχουμε σουρώσει πάρα πολύ καλά, αρχίζουμε να ράβουμε το κάτω μέρος. Εκεί. Μέχρι το τέλος της σειρούλας μας. Αυτά θα τα βάλω εγώ μετά μέσα, στην κάτω ραφούλα, δεν θα φαίνεται τίποτα. Λοιπόν, μέχρι το τέλος της σειράς μου το ράβετε. Ράψαμε το κάτω μέρος, πάμε τώρα να ράψουμε και το πίσω μέρος. Είδατε πόσο εύκολο είναι, δεν είναι τίποτα.
Και να φανταστείτε ότι αυτό το παπουτσάκι το έκανα σε ένα γύρισμα. Δηλαδή μου πήρε, μέχρι τώρα είναι 40 λεπτά και το λίγο το πάνω του 1 ωρίτσα. Το κάθε παπουτσάκι. Δηλαδή σε 2 ώρες βγάζουμε ένα ζευγαράκι. Λοιπόν, το στερεώνουμε εδώ. Καλά καλά. Πάμε και μία κάτω έτσι να το στερεώσουμε ακόμη καλύτερα. Ωραία. Τελειώσαμε. Λοιπόν, το γυρίζουμε από την καλή φυσικά, γιατί είμαστε από την ανάποδη. Αυτά είπαμε, τα στερεώνουμε όλα, έτσι. Όλα. Λοιπόν, και πάμε να το γυρίσουμε από την καλή. Να το παπουτσάκι μας. Έτοιμο. Τι κάνουμε τώρα? Παίρνουμε πάλι τα νηματάκια μας. Όχι, ένα λεπτό να πιάσουμε αυτά. Πάμε στο πίσω μέρος του παπουτσιού μας, εδώ. Μπαίνουμε μέσα. Τραβάμε. Κρατάμε λίγο αυτό και στερεώνουμε. Λοιπόν, ξαναμπαίνουμε μέσα στην τρυπούλα μας. Κάνουμε τον πρώτο πόντο μας. Εντάξει. Λοιπόν, γύρω λοιπόν, τώρα σε κάθε πόντο μου μπαίνετε μέσα, κανονικά. Σαν να πλέκουμε. Στερεώνουμε συγχρόνως και το ρουξουνάκι μας από πίσω. Πάμε γύρω και κάνουμε μία σειρούλα γύρω με άριχτα. Μπαίνουμε εδώ μετά, τελειώσαμε τη σειρούλα μας και κάνουμε ένα βουβό. Λοιπόν, 1, 2 στον αέρα, μπαίνουμε μέσα στην ίδια τρυπούλα και κάνουμε ένα ποδαράκι. Και γύρω λοιπόν τώρα κάνουμε και μία σειρά ποδαράκια για να κάνουμε μετά το λαστιχάκι μας από πάνω. Εγώ εκτός από αυτά τα ποδαράκια έχω κάνει 2 σειρές λαστιχάκι. Εδώ. Έχω κάνει μία σειρά ποδαράκια και 2 σειρές λαστιχάκι. Τώρα, αν εσείς θέλετε να το κάνετε πιο ψηλό, μπορείτε να το κάνετε στυλ καλτσούλα και να το κάνετε αρκετά ψηλότερο, να γίνει πιο μποτάκι. Αυτό μπορείτε να το δείτε στο τέλος. Το νήμα θα είναι αρκετό για να μπορέσετε να το κάνετε αυτό που λέω. Οπότε, αν θέλετε να το ψηλώσετε λίγο ακόμα, μπορείτε. Εγώ εκτός από αυτή τη σειρά που κάνω, θα κάνουμε και 2 σειρούλες λαστιχάκι. Γύρω λοιπόν μου κάνετε μια σειρά ποδαράκια για να πιάσουμε το λαστιχάκι μας επάνω. Λοιπόν, τελειώσαμε τη σειρά με τα ποδαράκια, μπαίνουμε εδώ, κάνουμε ένα βουβό, 2 αλυσιδούλες στον αέρα και πατάμε εδώ και κάνουμε το πρώτο και πάμε τώρα μία μπρος, μία πίσω. Δηλαδή, μία μπροστά, μία πίσω. Το αγκαλιάζουμε όλο, έτσι όπως κάνουμε το λαστιχάκι μας. Μία μπροστά, μία πίσω. Μία μπροστά, μία πίσω, γύρω μέχρι το τέλος της σειρούλας μας. Λοιπόν, τελειώσαμε για τη δεύτερη σειρούλα το λαστιχάκι μας. Το σφίγγουμε και το κόβουμε. Λοιπόν, σας αφήνω τώρα για να στερεώσω και εγώ όλες τις κλωστούλες γύρω και ανοίγω να βάλουμε το σηματάκι μας, έτσι. Λοιπόν, κλείνω και ανοίγω. Να του ράψουμε και το σηματάκι του εδώ στο κέντρο. Τι κάνω, μπαίνω λίγο εδώ για να καλύψω τον κόμπο. Το βάλω μέσα, εκεί. Και αρχίζω να ράβω το σηματάκι μου εδώ, 2-3 φορούλες. Ωραία. Μετά πάω
εκεί περίπου, για να βγω, να μην φαίνεται καθόλου. Το πιάνω πάλι και αρχίζω να ράβω εδώ. Ωραία. Λοιπόν, πάμε λίγο εδώ, κάτω. Το ράβουμε και εδώ, στο κέντρο. Έχει πέσει στο κέντρο γιατί είναι τα 6 που κάναμε και έχει πέσει ακριβώς στο κέντρο. Να το πιάσουμε λίγο, να το. Ωραία, το πιάσαμε. Λίγο ακόμα. Κάνουμε ένα κομπάκι εκεί. Άλλο ένα κομπάκι, να είμαστε σίγουροι. Και το περνάμε από μέσα. Το βγάζουμε κάπου εδώ. Και το κόβουμε. Και το παπουτσάκι μας, το παντοφλάκι μας, το τυρλικάκι μας, όπως θέλουμε να το λέμε, είναι έτοιμο. Λοιπόν, είναι ένα υπέροχο ζευγαράκι που μπορείτε να το φοράτε μέσα στο σπίτι. Είναι πολύ όμορφα, πολύ ζεστά, πολύ όμορφα και θα σας έχω και μια έκπληξη τώρα. Θα μου πείτε ότι μπορεί αυτά να γλιστράνε. Λοιπόν, θα τα κάνουμε εμείς τώρα να μην γλιστράνε. Υπάρχει ένα υλικό το οποίο λέγεται γομοποίηση. Είναι αυτό. Αυτό λοιπόν, αν το βάλουμε κάτω από παπουτσάκια, έτσι, βλέπετε πώς το κάνω. Εκεί. Και εδώ λίγο στην ακρούλα, άμα θέλουμε βάζουμε. Εκεί. Ωραία. Τα αφήνουμε λοιπόν έτσι για 3 ωρούλες. Και μετά τις 3 ώρες έχει γίνει τέτοια γομοποίηση από κάτω που δεν υπάρχει περίπτωση να γλιστρήσουν τα παπούτσια μας ποτέ. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Τα αφήνουμε και τα 2 εδώ, γύρω στις 3 ώρες, να σφίξει πολύ καλά η γόμα και μετά τα παπουτσάκια μας είναι έτοιμα να σας τα δείξουμε. Τα υπέροχα παντοφλάκια μας τελειώσανε. Αυτά στεγνώσανε και δεν γλιστράνε πια με τίποτα. Είναι γομοποίηση κανονική. Δεν προχωράει το πόδι, δεν γλιστράει. Αυτό μπορεί να μπει σε οτιδήποτε καλτσάκια, το υλικό. Έτσι. Είναι γομοποίηση. Λοιπόν, εγώ έχω επιλέξει αυτό το χρώμα. Χρειάστηκα 2. Δηλαδή, όλο το kit είναι 2 τέτοια, 2 τέτοια και αν θέλετε και αυτό. Έτσι, προαιρετικά. Εγώ το συνιστώ γιατί δεν κάνει μόνο γι' αυτό, κάνει για τα πάντα. Όταν δεν θέλουμε κάτι να γλιστράει. Λοιπόν, υπάρχουν όμως πάρα πολλά χρώματα. Είπαμε θέλουμε 2 από το καθένα. Εγώ επέλεξα αυτό, υπάρχει αυτό, υπάρχει αυτό. Υπάρχουν αυτά τα υπέροχα χρώματα. Εγώ πήρα ένα στην τύχη να σας πω. Μου άρεσε και το τράβηξα από το ράφι. Λοιπόν, αλλά μπορείτε να διαλέξετε ό,τι χρώμα θέλετε. Μετά, βάλαμε 2 ωραιότατα τσοχάκια εδώ, τα οποία λένε handmade, για να φαίνεται ότι είναι χειροποίητο. Και τα παντοφλάκια μας είναι έτοιμα. Λοιπόν, εάν σας άρεσε το βίντεο, ξέρετε τι θα κάνω. Θα πάω βγάλω τα παπούτσια μου και θα πάω να τα φορέσω για να τα δείτε και φορεμένα. Έτσι. Λοιπόν, πάω να βγάλω τα παπούτσια, να βάλω τα παντοφλάκια και έρχομαι. Τέλεια! Τέλεια και ζεστά. Να τα. Υπέροχα. Και δεν γλιστράνε με τίποτα. Βλέπετε εδώ. Όσο και να το κάνεις δεν γλιστράει με τίποτα. Να τα. Έχουν από κάτω αυτό το πράγμα και δεν γλιστράνε με τίποτα. Ορίστε. Το έκανα και αυτό για χατήρι σας. Γιατί άμα δεν το δείτε πάνω, πού να καταλάβετε τι ωραία που έρχονται πάνω στα ποταράκια. Λοιπόν, εάν σας άρεσε, ξέρετε τι θα κάνετε. Εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ενημερώσεις. Θα κάνετε εγγραφή στο κανάλι, γιατί έρχονται εδώ κάποιες φίλες και μου λένε «Μα δεν μου έρχονται όλες οι ενημερώσεις, δεν μου χτυπάει το κουδουνάκι». Λέω «Εντάξει, άμα δεν κάνεις εγγραφή να πατήσεις το κουδουνάκι δεν θα σου έρθουν, θα το δεις στην τύχη». Λοιπόν, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε και το κουδουνάκι και θα κάνουμε πολλά και διάφορα ακόμη που δεν έχουμε να κάνουμε ακόμα. Λοιπόν, θα μας βρείτε TikTok, Instagram και Facebook
Και για όλα τα υλικά, για να διαλέξετε, θα μπείτε στο κανάλι, στο site μας, pleximoraψιμokέντημα.gr. Εκεί θα βρείτε και το kit, που θα περιέχει, είπαμε, 2 τέτοια, 2 τσοχάκια και, εάν θελήσετε, και αυτό, προαιρετικό. Έτσι. Ωραία. Μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά, φιλάκια πολλά.